Πολύ καλημέρα σας. Τι μου κάνετε? Ελπίζω πως είστε όλοι καλά. Διανύουμε το τελευταίο Σαββατοκύριακο αυτής της Άνοιξης. Ετοιμαζόμαστε για το καλοκαιράκι και σκέφτηκα να κάνω ένα βιντεάκι για να σας μιλήσω για το πόσο αστεία μπορεί να είναι και ενδιαφέρουσα η ορθογραφία των ελληνικών. Έχουμε στα ελληνικά κάποιες λέξεις που τις λέμε ομόηχες. Ομόηχες. Έχουν τον ίδιο ήχο, όμοιο ήχο. Είναι λέξεις που ακούγονται το ίδιο, γράφονται όμως διαφορετικά και έχουν και διαφορετική σημασία. Θα σας πω μία πρόταση που ίσως σας φανεί αστεία στην αρχή. Για παράδειγμα, μπορώ να πω ότι κάποιος κλείνει την κλίνη που κλείνει. Τι είναι αυτό? Κλείνει την κλίνη που κλείνει. Τι θα πει? Θα σας εξηγήσω αμέσως. Έχουμε στα ελληνικά δύο ρήματα που ακούγονται το ίδιο. Το ρήμα κλείνω και το ρήμα κλείνω. Okay. Το ένα ρήμα το γράφουμε με ε και σημαίνει κλείνω κάτι. Κλείνω την πόρτα, κλείνω το παράθυρο, κλείνω την τσάντα μου. Το άλλο ρήμα που γράφεται με γιώτα σημαίνει γέρνει. Κλείνω, γέρνω. Αυτό το ρήμα έχει δύο σημασίες. Η μία είναι αυτή που μόλις σας είπα, ότι γέρνει κάτι, και η άλλη σημασία είναι αυτή που χρησιμοποιούμε στην γραμματική. Λέμε κλείνω μία λέξη, που σημαίνει λέω με ποιους διαφορετικούς τρόπους μπορώ να την συναντήσω στον λόγο. Ας πούμε, όταν κλείνω ένα ουσιαστικό λέω ο άνθρωπος του ανθρώπου τον άνθρωπο, οι άνθρωποι των ανθρώπων τους ανθρώπους. Μόλις έκλεινα το ουσιαστικό άνθρωπος. Πάμε όμως να δούμε από την αρχή τις λέξεις αυτές. Κλείνω, που σημαίνει κλείνω. Λοιπόν, ποιες άλλες λέξεις έχουμε που έχουν σχέση με το ρήμα κλείνω? Έχουμε τη λέξη κλειδί. Και η λέξη κλειδί μπορεί να μας βοηθήσει να θυμόμαστε την ορθογραφία. Όπως ένα κλειδί έχει δοντάκια, σαν να έχουμε το ε και το ι εκεί που κλείνει, έτσι μπορούμε να θυμόμαστε ότι το ρήμα αυτό γράφεται με ε-ι. Κλείνω λοιπόν με το κλειδί, δηλαδή κλειδώνω την πόρτα. Και αυτός που είναι μέσα είναι κλειδωμένος, διότι τον κλείδωσα μέσα εκεί. Έχουμε τη λέξη κλείσιμο από εδώ. Το κλείστρο είναι οτιδήποτε μας βοηθάει να κλείσουμε κάτι. Αν καθίσω πολύ καιρό μέσα, λέω πω βαρέθηκα αυτή την κλεισούρα και είμαι κλεισμένος συνεχώς μέσα. Αυτά με το κλείνω μέσα, όμως έχουμε και σύνθετες. Για παράδειγμα, όταν αποκλείω κάποιον, σημαίνει ότι τον βγάζω έξω, δεν τον συμπεριλαμβάνω κάπου, τον αποκλείω. Ή αντίθετα, μπορώ να πω ότι περικλείω. Γύρω-γύρω, κλείνω κάτι, περικλείω. Για παράδειγμα, ένας χώρος μπορεί να περικλείεται από τοίχο, για παράδειγμα. Σε σχέση με το κλειδί έχουμε κλειδονιά, κλειδαριά. Αυτός που κρατάει τα κλειδιά είναι ο κλειδούχος, έχει τα κλειδιά. Αυτός που φτιάχνει τα κλειδιά, ποιος είναι? Ο κλειδαράς. Και προσέξτε, δεν κοιτάμε ποτέ από την κλειδαρότρυπα. Μία λέξη που ίσως γνωρίζετε, εφόσον μένετε στην Ελλάδα και εφόσον έχετε σχέσεις με την εφορία, με τον ΟΑΕ, με διάφορες υπηρεσίες, είναι ότι για να έχετε πρόσβαση στις ηλεκτρονικές υπηρεσίες τους, χρειάζεστε έναν
κλειδάριθμο. Τι είναι αυτός? Είναι ένας αριθμός που σας δίνουν, ένας κωδικός που λειτουργεί σαν κλειδί για να μπορέσετε να μπείτε. Το password δηλαδή, ο κλειδάριθμός σας. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με το άλλο κλίνο που γράφεται με γιώτα. Πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Είπαμε ότι η μία έννοια είναι αυτή που έχουμε στη γραμματική, κλίνο, και μπορούμε να μιλήσουμε για την κλίση των ουσιαστικών, για παράδειγμα. Υπάρχουν στη γραμματική λέξεις που κλείνονται, όπως είναι τα ουσιαστικά, τα επίθετα, τα ρήματα, και υπάρχουν λέξεις που δεν κλείνονται, για παράδειγμα τα επιρρήματα. Λέω πώς και λέω διαρκώς, λέω καλά, αυτές οι λέξεις δεν κλείνονται, είναι πάντα οι ίδιες. Είναι ακλείτες οι λέξεις. Κλειτές και ακλείτες λέξεις με γιώτα. Το κλείνω που γράφεται με γιώτα και σημαίνει γέρνω. Μπορώ να πω ότι έχω μία κλίση προς κάτι. Δηλαδή έχω μία τάση, έχω μία προδιάθεση να κάνω κάτι. Λέμε, αυτό το παιδί έχει μεγάλη κλίση στη μουσική. Έχει καλό αυτή. Ή μαθαίνει με ευκολία να παίζει κάποια μουσικά όργανα. Έχει κλίση στη μουσική. Από το ρήμα κλείνω λοιπόν. Την κλίση που σημαίνει τάση και την κλίση που σημαίνει το ότι γέρνει κάτι. Ο κεκλειμένος πύργος της Πίζας. Ιταλία. Πίζα, ένας πύργος ο οποίος γέρνει. Είναι ο κεκλειμένος πύργος της Πίζας αυτός. Όταν γέρνω και ξαπλώνω, πού ξαπλώνω? Ξαπλώνω στην κλίνη. Κλίνη. Κρεβάτι είναι η κλίνη. Αν μείνετε σε κάποιο ξενοδοχείο θα σας ρωτήσουν αν θέλετε μονόκλινο δωμάτιο, δίκλινο, τρίκλινο κτλ. Δηλαδή με ένα κρεβάτι, με δύο κρεβάτια κτλ. Την εποχή των αρχαίων Ελλήνων και Ρωμαίων χρησιμοποιούσαν κάποια έπιπλα που δεν τα συναντούμε πολύ συχνά τώρα, που ήταν σαν καναπέδες, είχαν όμως μόνο από τη μία πλευρά έτσι υπερυψωμένη πλάτη και τα έλεγαν ανακλυντρά. Δηλαδή δεν ξαπλώνεις τελείως, αλλά λίγο ανασηκωμένος είσαι. Ξαπλώνεις, αλλά όχι εντελώς. Από τη λέξη κλείνω και κλείνει βγαίνει η λέξη κλινική. Κλινική δηλαδή ένα τμήμα του νοσοκομείου όπου οι ασθενείς μένουν μέσα. Υπάρχουν κρεβάτια για τους ασθενείς. Και κάποιος ο οποίος είναι στο κρεβάτι, είναι άρρωστος δηλαδή και δεν μπορεί να σηκωθεί, λέμε ότι είναι κλινήρης, εξαπλωμένος στο κρεβάτι. Στα νοσοκομεία, στα ξενοδοχεία υπάρχουν παντού κλινοσκεπάσματα. Κλινοσκεπάσματα έχουμε και στο σπίτι, απλά δεν τα ονομάζουμε έτσι, δεν το συνηθίζουμε. Δεν λέω ας πούμε, παιδί μου φέρε τα κλινοσκεπάσματα. Όχι. Αλλά αν πάτε στο ξενοδοχείο μπορεί να δείτε να αναφέρουν για κλινοσκεπάσματα που σημαίνει το σεντόνι, κουβέρτα, πάπλωμα, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι. Αυτά που σκεπάζουν την κλίνη. Και κάποιος που μπορεί να είναι άρρωστος για πολύ καιρό και να μην μπορεί να κουνηθεί καθόλου, μπορεί να έχει προβλήματα από την κατάκληση. Είναι εξαπλωμένος χωρίς να μπορεί να κινηθεί. Όσοι έχετε σχέση με ασθενείς, μπορεί να ακούτε ότι αυτός έχει έλκη κατάκλησης, με πληγές από την αδυναμία του να σηκωθεί. Και κλειμένος λοιπόν είπαμε ότι είναι ο πύργος της Πίζας. Όταν φεύγω μακριά από την κύρια κατεύθυνση, τότε αποκλίνω από κάτι, πηγαίνω πιο μακριά, αλλάζω κατεύθυνση. Αντίθετα, αν πηγαίνουμε προς την ίδια κατεύθυνση, τότε συγκλίνουμε. Λέμε, οι απόψεις μας συγκλίνουν. Δηλαδή, ξεκινήσαμε από διαφορετικά σημεία, αλλά
πλησιάζουν η μία την άλλη, πηγαίνουν προς την ίδια κατεύθυνση. Συμφωνούμε, θα πει, οι απόψεις μας συγκλίνουν. Αν πάτε στο θέατρο, θα δείτε ότι στο τέλος κάθε παράστασης οι ηθοποιοί βγαίνουν μπροστά και υποκλίνονται. Υποκλίνομαι, γιώτα πάλι. Βλέπετε ότι όλες αυτές οι λέξεις που σας έχω πει μέχρι στιγμής έχουν την έννοια με κάποιο τρόπο του γέρνω, κλείνω, γιώτα είπαμε. Θα θυμάστε σαν ένας άνθρωπος ο οποίος στέκεται και γέρνει, ένα γιώτα, κλείνω, σε αντίθεση με το κλείνω με γιώτα που θυμίζει το κλειδί, και με αυτό συνδέουμε όλες τις λέξεις που έχουν την έννοια του κλείνω. Ποια άλλη λέξη έχει σχέση με το κλείνω που δεν μπορείτε ίσως να φανταστείτε? Είναι η λέξη κλίμα, το κλίμα ενός τόπου, και κατ' επέκταση φυσικά και ο κλιματισμός. Έχουμε κλιματιστικά σε διάφορους εσωτερικούς χώρους για να μας δροσίζουν το καλοκαίρι συνήθως ή για να μας ζεσταίνουν το χειμώνα. Κλίμα είπαμε, και έχουμε και την κλίμακα. Η κλίμακα είναι η σκάλα. Στις πολυκατοικίες συνήθως υπάρχει ασανσέρ και υπάρχει και κλιμακοστάσιο, ο χώρος όπου ανεβαίνει η σκάλα. Και όταν κάτι αυξάνεται σταδιακά, λέμε ότι κλιμακώνεται, δηλαδή σαν μια κλίμακα, σκαλοπάτι γίνεται όλο και μεγαλύτερο. Μπορεί να κλιμακωθεί μια ένταση, μια ένταση ανάμεσα σε ανθρώπους, μια ένταση ανάμεσα σε κράτη, στο διεθνές επίπεδο. Νομίζω ότι αυτά είχα να σας πω, και τώρα θέλω να μου πείτε τι μπορεί να σημαίνει κλείνει την κλίνη που κλείνει. Κλείνει την κλίνη που κλείνει. Σκεφτείτε και γράψτε το κάτω. Περιμένω τις απαντήσεις σας, θα χαρώ πολύ να τις διαβάσω και να το συζητήσουμε. Θα τα πούμε σε ένα ακόμη βιντεάκι με την πολύ ενδιαφέρουσα παιχνιδιάρα ορθογραφία της ελληνικής γλώσσας. Να είστε καλά μέχρι τότε. Χαιρετώ.